Στην πολιτική μας συζήτηση, καλησπέριζω την Τομεάρχη Κοινωνικής Πρόνοιας του ΣΥΡΙΖΑ και πρώην Υπουργό, την κυρία Θεανό Φωτίου. Καλησπέρα σας, κυρία Φωτίου. Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλες και όλους. Λοιπόν, θα ήθελα να ξεκινήσουμε με τα ελληνοτουρκικά, που νομίζω ότι ό,τι και να γίνεται πια στο εσωτερικό, αυτό φαίνεται ότι είναι το κεντρικό θέμα. Θέλω να σας ρωτήσω, οι βολές περί μυστικής διπλωματίας προς την κυβέρνηση, επειδή τα έχετε λουστεί και ο ΣΥΡΙΖΑ, δηλαδή ακόμη και για ανακοινωμένες συναντήσεις του κυρίου Κοτζιά, σας κατηγορούσαν ως κυβέρνηση για μυστική διπλωματία. Δεν είναι από τη φύση της η διπλωματία και μυστική, όχι μόνο μυστική, αλλά και μυστική. Αναμφίβολα, αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση, όπως είπε και ο δημάρχης μας εξωτερικών, ο κύριος Κατρούγκαλος, το να κρύψουν αυτή τη συνάντηση την τριμερή, η οποία πραγματικά δεν είχε λόγους να την κρύψουν, κάτι σημαίνει ακριβώς, κύριε Μερυγκόνη. Τι σημαίνει, κατά την άποψή μου? Έχουν φτιάξει ένα ακροδεξιό ακροατήριο, δεν είναι τυχαία η δήλωση Βορύδη, ότι έπρεπε να κάνουμε αντίπεινα. Ο κύριος Βορύδης δεν είναι ανόητος όταν κάνει αυτή τη δήλωση, δεν την κάνει κατά λάθος. Έχει εμπίκο ΟΤΑ σε ένα ακροατήριο που θέλει, διψάει για αντίπεινα, διψάει για κυρώσεις, αλλά συγκεκριμένα, επομένως, μια τέτοια συνάντηση σε αυτό το ακροατήριο δεν ακούγεται καλά. Άρα κρύβουν μια συνάντηση για την οποία δεν είχαν λόγο να την κρύψουν και, όπως είδατε πριν λίγο από τον κύριο Γαϊτάνη, την υποβαθμίζουν. Το πρόβλημα ποιο είναι? Είναι το πρόβλημα το οποίο προκύπτει μετά από την απόφαση για την Αγία Σοφιά, το η οποία είναι μια μεγάλη ήττα όχι μόνο για όλο τον πολιτισμό και για την ιστορία της ανθρωπότητας, γιατί αυτό γίνεται μια άγρια, αν θέλετε, προσβολή από τον Ερντογάν ενός μνημείου και ενός πολιτισμού ολόκληρου της ανθρωπότητας. Η ήττα είναι όμως ήττα όχι μόνο γι' αυτό, αλλά είναι και για τον ελληνισμό και για την Ελλάδα. Και είναι ήττα ακριβώς γιατί υποτιμήσανε εντελώς όλο αυτό το διάστημα τις απειλές του Ερντογάν. Δεν είναι τυχαίο ότι την Πέμπτη, δηλαδή την απόφαση την βγαίνει την Παρασκευή για την Αγία Σοφιά, την Πέμπτη ο κύριος Βαρβιτσιώτης, αναπληρωτής υπουργός εξωτερικών, δηλώνει ότι δεν πρόκειται να κάνουν την Αγία Σοφιά τζαμί. Ή ο κύριος Βαρβιτσιώτης δεν συνεννοείται με την κυβέρνηση, ή η κυβέρνηση έχει αυτή τη γραμμή πράγματι, υποτιμά δηλαδή εντελώς και τον Ερντογάν και τις κινήσεις του, και άρα είμαστε μπροστά σε μεγάλες ήττες και καταστροφές. Αυτό λέμε εμείς. Λέμε λοιπόν ότι ήδη εδώ και ένα χρόνο από όταν ανέλαβε την κυβέρνηση η Νέα Δημοκρατία έχουμε συνεχή πλήγματα από την Τουρκία, τόσο με το ψευδοσύμφωνο το τουρκικολιβικό, όσο με την υπόθεση της Αγίας Σοφιάς, η οποία λέγεται, διακηρύτεται εδώ και ένα χρόνο ότι θα συμβεί, όσο με την ΑΟΖ, δηλαδή την ανεξάρτητη οικονομική ζώνη, και τις επαπειλούμενες γεωτρήσεις τόσο στην Κυπριακή ΑΟΖ, η οποία μάλιστα έχει ημερομηνία σε 8 μέρες ότι ξεκινάει, όσο και στις ελληνικές επαπειλούμενες, παραβιάσεις πολύ πια υπέρτερες του παρελθόντος του εναέριου χώρου και άρα και της φελοκρηπίδας. Είδατε τα χθεσινά τουρκικά αλλιευτικά και πάλι λέγοντας. Έχουμε λοιπόν και βεβαίως η ιστορία του Ερντογάν να χρησιμοποιήσει τους μετανάστες ως δώρη για αυτή την πολιτική προς την Ελλάδα, των απειλών. Αντί λοιπόν, ξέρετε πολύ καλά το πώς απάντησε στην ιστορία των μεταναστών η Ελλάδα, η ελληνική κυβέρνηση, ότι δηλαδή έχουμε απειλή, εισβολή από μετανάστες. Αντί να πει από την πρώτη στιγμή ότι εδώ πρόκειται μία υπόθεση του Ερντογάν συγκεκριμένης απειλής. Έχουμε, είδατε ότι εξαιρεθήκαμε από όλα τα φόρα για το τουρκικολιβικό. Είδατε ότι δεν ζήτησαν την εφαρμογή
των κυρώσεων που είχε πετύχει η κυβέρνησή μας εξαιτίας της Κυπριακής ΑΟΣ και την οποία δεν ζήτησαν την εφαρμογή τους. Προσδέθηκαν στο δόγμα Τραμπ, ήμασταν οι προβλέψιμοι σύμμαχοι. Ένας Τραμπ που, όπως ξέρετε πολύ καλά, είναι εκτός των άλλων συνεταίρος οικονομικός του Ερντογάν. Ναι. Επομένως, αυτή η κυβέρνηση από την αρχή υποτιμά αυτό το συγκεκριμένο θέμα, δεν κάνει τις κινήσεις που έπρεπε, δεν δημιουργεί τις πολυμερείς συμμαχίες, διακόπτει το διάλογο με την Τουρκία και βεβαίως είμαστε αυτή τη στιγμή σε μια κατάσταση η οποία εγκυμονεί τεράστιους κινδύνους. Τώρα, για να περάσουμε και στο θέμα των αναδρομικών, ο ΣΥΡΙΖΑ από χθες ζητεί μέσω της κυρίας Αυτσιόγλου, της αρμόδιας τομεάρχου, να δοθούν όχι μόνο στους συνταξιούχους οι οποίοι είχαν προσφύγει στη δικαιοσύνη, αλλά σε όλους. Ακούγεται λογικό, η αλήθεια είναι, και είναι δίκαιο. Ωστόσο, θέλω να σας ρωτήσω εάν ως ΣΥΡΙΖΑ θα δίνατε κάποιο τράτο στην κυβέρνηση χρονικό, με δεδομένο ότι μιλάμε για πολλά λεφτά, με δεδομένο ότι μιλάμε για ένα κουμπαρά ο οποίος δεν είναι απεριόριστος και ένα κουμπαρά ο οποίος θα πρέπει να μείνει γεμάτος, μισογεμάτος, πάντως θα πρέπει να έχει μέσα κάτι για την περίπτωση που πάμε σε δεύτερο κύμα κορονοϊού. Θα το δίνατε αυτό το τράτο λοιπόν ή όχι? Κύριε Μελιγκόνη, εμείς ασκούμε μια πολύ υπεύθυνη αντιπολίτευση και το ξέρετε. Φτάνουμε στο σημείο πολλές φορές να παρεξηγούμαστε γιατί σχεδόν συμπεριφερόμαστε οι προτάσεις μας σαν να ήμασταν εμείς κυβέρνηση. Δηλαδή εκτιμούμε κάθε πράγμα που λέμε και το κοστολογούμε. Άρα δεν είναι η απάντηση αν εμείς θα ήμασταν λογικοί, θα δίναμε τράτο ή δεν θα δίναμε. Το πρόβλημα είναι εδώ, ότι η κυβέρνηση εξαπάτησε τους συνταξιούχους. Γιατί? Πώς τους εξαπάτησε? Και με αυτούς, αν θέλετε, με τις ψήφους τους ήρθε στην κυβέρνηση εδώ και ένα χρόνο, με αυτή τη συγκεκριμένη εξαπάτηση. Τι τους έλεγε? Τους έλεγε ότι ο νόμος Κατρούγκαλου σας έκοψε τις συντάξεις. Τι απεδείχθη περίτρανα με τις αποφάσεις του ΣΤΕ, την προηγούμενη για τις επικουρικές συντάξεις και την τωρινή? Πρώτον, ότι όσον αφορά τον νόμο Κατρούγκαλου, ο οποίος αποδεικνύεται συνταγματικός στις κύριες συντάξεις, αυτό λέει σήμερα η απόφαση του ΣΤΕ. Από την άλλη, υπόθηκε ότι ο νόμος Κατρούγκαλου είχε ζημιώσει τις επικουρικές συντάξεις και άρα μιλάμε για αυτά που είδαν οι συνταξιούχοι, τα ελάχιστα χρήματα να τους επιστρέφονται για τους 250.000 συνταξιούχους, δηλαδή το 1/10 των συνταξιούχων. Το 1/10. Μιλάμε τώρα για τον νόμο Βρούτσι που τρουμάνει, ο οποίος Βρούτσις, ο νόμος Βρούτσι, έκοψε από το 12 μέχρι το νόμο Κατρούγκαλο το 50% τουλάχιστον των συντάξεων. Αυτά νόμιζαν οι συνταξιούχοι ότι θα τους επιστραφούν. Όχι μόνο δεν θα τους επιστραφούν αυτά, αλλά θα τους επιστραφούν μόνο στην καλύτερη περίπτωση 11 μήνες από το 15 δηλαδή μέχρι το νόμο Κατρούγκαλου. 11 μήνες είναι αυτοί, ναι. Και μάλιστα συζητάνε αν είναι δυνατόν μόνο σε όσους έχουν κάνει προσφυγές. Σας θυμίζω ότι τον Ιανουάριο ο κύριος Βρούτσις είπε ότι εμείς προσφεύγουμε στο Συμβούλιο της Επικρατείας για να μην βγαίνουν ξεχωριστές, σποραδικές αποφάσεις από τα εφετεία για τις συντάξεις και να βγουν συνολικά. Και τότε, ανάλογα με την απόφαση, εμείς θα τη σεβαστούμε και θα πληρώσουμε σε όλους τους συνταξιούχους και όχι μόνο στους προσφεύγοντες τα χρήματα. Σήμερα θυμήθηκαν και τον κορονοϊό. Σας υπενθυμίζω
ότι τα χρήματα αυτά είναι μόνο για 11 μήνες, θα ξαναλέω. Ναι. Άρα η απογοήτευση για τους συνταξιούχους που νομίζανε ότι κάπως θα δικαιωθούν για όλα αυτά που χάθηκαν και που τους έλεγε. Οι συνταξιούχοι είναι απογοητευμένοι, δεν υπάρχει αμφιβολία. Το έλεγε χθες το βράδυ εδώ ο κύριος Κάντας, όλοι το ίδιο λένε, δεν υπάρχει θέμα. Ναι, ναι κύριε Μελιγκόνη, αλλά με αυτές τις εξαπατήσεις ήρθε η Νέα Δημοκρατία στην κυβέρνηση. Αλλά αυτές τις εξαπατήσεις εξαπάτησαν πολλές κατηγορίες, τους συνταξιούχους, τους μικρομεσαίους, τα μεσαία στρώματα. Τα έχει εξαπατήσει όλα αυτά η Νέα Δημοκρατία. Και μπορεί σήμερα με τις λίστες Πέτσα να έχουν εξασφαλίσει αυτή τη μηδιακή ασυλία, mm-hmm. όχι μόνο ασυλία αλλά και λιβανιστήρι, ασύλληπτο, ναι. με τα λεφτά του ελληνικού λαού, δίνοντας 200.000 στα συμπολιτευόμενα μίντια, 200.000 στα αντιπολιτευόμενα μίντια και 19.800.000 στα συμπολιτευόμενα, έτσι μοιράστηκε ναι. αυτή η πίτα των 20 εκατομμυρίων και έχει μεγάλη ουρά αυτή η πίτα, δεν θα σταματήσουμε εδώ, να το ξέρετε. Mm-hmm. Εξαπατήθηκαν οι μικρομεσαίοι, οι οποίοι βλέπουν σήμερα ότι η κυβέρνηση δεν παίρνει τα μέτρα εκείνα που έπρεπε για να μπορέσουν να ορθοποδήσουν. Ξέρετε ότι με αυτό το σύστημα το συνεργασία, τι έγινε του Βρούτσι, έγινε ότι κόψανε κατά 20% mm-hmm. τους μισθούς του ιδιωτικού τομέα στον τουρισμό, στον τουρισμό κυρίως. Και συγχρόνως τους βάλαν σε εκπεριτροπής εργασία αμέσως ναι. αυτή τη στιγμή και δεν δίνουν στους μικρομεσαίους επιχειρηματίες την μη επιστρεπτέα προκαταβολή που λέγαμε εμείς στο Μένουμε Όρθιοι, τα 3 δις για να μπορέσουν να σταθούν στα πόδια τους, με αποτέλεσμα 13.000 αν δεν κάνω λάθος μόνο επιχειρήσεις μπήκαν στο συνεργασία ναι. από τις 350.000. Όπου γυρίζω στο νότιο τομέα, οι μικρομεσαίοι επιχειρηματίες, τα μαγαζιά είναι σε κατάσταση απόγνωσης. Μάλιστα. Το ίδιο και οι εργαζόμενοι. Έτσι είναι. Επομένως, τα πράγματα στην αγορά, είναι, το κλίμα είναι ναι. πολύ βαρύ. Και εξαπάτησαν και τα μεσαία στρώματα, στα οποία λέγανε mm-hmm. ότι ο ΣΥΡΙΖΑ τους έπαιρνε. Ναι. Βεβαίως. Ότι ο ΣΥΡΙΖΑ τους έπαιρνε τα λεφτά για να τα δίνει σε επιδόματα. Κύριε Μελιγκόνη, αποδείχθηκε περίτρανα ότι τα επιδόματα που έδινε ο ΣΥΡΙΖΑ ήταν αναπτυξιακά. Γιατί όταν κόψανε τα 700 εκατομμύρια του μερίσματος τα Χριστούγεννα, έπεσε η αγορά κάτω και βόγγιξε. Και από τότε, αν ξέρετε, σημειώνεται η ύφεση στην οικονομία. Άλλωστε τον αναπτυξιακό τους χαρακτήρα, κυρία Φωτίου, τον είχε παραδεχθεί και ο κύριος Γεωργιάδης σε μια τηλεοπτική αντιπαράθεση που είχε με τον συνάδελφό μας εδώ, τον Φίβο τον Κλαβιανό. Κυρία Φωτίου, να σας ευχαριστήσω θερμά για την κουβέντα που είχαμε. Και ελπίζω να δοθεί και η συντάξη τα αναδρομικά στους συνταξιούχους του Δημοσίου. Μακάρι, γιατί μακάρι. Όπως ξέρετε, όλο αυτό είναι έολο αυτή τη στιγμή. Δεν υπάρχει τίποτα για τους συνταξιούχους του Δημοσίου. Όντως, εκεί η αγωνία παρατείνεται. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Φωτίου. Και εγώ, κύριε Μελιγκόνη. Καλό σας βράδυ. Καλό βράδυ σε όλες και όλους. Να είστε καλά.